Streamy. Γεια σας, είναι ένα special interview στο Streamy. Σήμερα έχουμε μαζί μας το Γιάννη Κολέτσο, έναν άνθρωπο ο οποίος βίωσε μια ιστορία που μπορεί να εμπνεύσει, όχι τόσο για αυτό που έγινε, αλλά περισσότερο για τον τρόπο που το διαχειρίστηκε ο ίδιος ο Γιάννης. Η όλη ιστορία ξεκινάει στις 29 Σεπτεμβρίου του 2019. Ο 28χρονος τότε Γιάννης είχε βγει για ένα ποτό με 3 φίλους του σε ένα γνωστό μπαρ στο Βόλο. Ένα μπαρ το οποίο είχαν ξαναπάει πολλές φορές για να περάσουν όμορφα. Όπως και εκείνη τη βραδιά που κύλησε όμορφα, γύρω στις 7 το πρωί αποχωρούν από το νυχτερινό κέντρο. Στην έξοδο ένας φίλος του Γιάννη διαπληκτίζεται έντονα με ένα υπάλληλο του νυχτερινού μαγαζιού. Όταν ο καυγάς αρχίζει να γίνεται σοβαρός, ο Γιάννης μαζί με έναν άλλο υπάλληλο του μαγαζιού μπαίνουν στη μέση για να τους χωρίσουν. Ο υπάλληλος που είχε αρχίσει τον καυγά στρέφεται εναντίον του Γιάννη. Ο Γιάννης από τα χτυπήματα φέρει κρανιοεγκεφαλικές κακώσεις, ωστόσο δεν φαίνεται κάτι εξωτερικά, οπότε φεύγει με το φίλο του και επιστρέφει κανονικά στο σπίτι του. Φτάνει σπίτι και νιώθει μια αδιαθεσία και χάνει τις αισθήσεις του. Από εκεί και πέρα η περιγραφή έχει να κάνει με τους φίλους και τους γονείς που τον έψαχναν. Δεν απαντούσε στο τηλέφωνο, δεν άκουγε το κουδούνι ούτε την πόρτα. Μετά από περίπου 12 ώρες από τον καυγά οι γονείς σπάνε την πόρτα του σπιτιού και όπως ο ίδιος λέει τον βρήκαν να αργοπεθαίνει. Καλώς όρισες. Χαίρετε. Θέλεις να μας ξεκινήσεις την ιστορία σου από εκεί που σπάει η πόρτα, ναι, και σε βρίσκουν να έχεις χάσει τις αισθήσεις σου? Να σημειώσω ότι με βρήκε ένας φίλος μου, που ήταν στο κάτω σπίτι σε έναν άλλο φίλο μας κοινό. Έσπασε την πόρτα γιατί άκουσε βρόχους και τρόμαξε πάρα πολύ. Ήταν και είχαμε περάσει και 12 ώρες από το περιστατικό. Σπάει την πόρτα, με βρίσκει κάτω ημίγυμνο να βγάζω αφρούς και απευθείας καλέσαν το ΕΚΑΒ, όπου τους δώσανε κάποιες εντολές πώς να με μεταχειριστούν. Με γύρισε στα πλάγια και τότε κόπηκε στην ουσία η αναπνοή μου και δεν είχα παλμούς. Ήρθαν τα παιδιά του ΕΚΑΒ, είχα ήδη ξεκινήσει να λέω και της εσωτερικής αιμορραγίας. Είχα πάθει επιληπτική κρίση, οπότε κοκάλωσε όλο μου το σώμα. Και επειδή δεν μπορούσαν να με μεταφέρουν λόγω της στενής σκάλας, ένας άλλος φίλος μας που ήρθε επίσης, είχαν έρθει πάρα πολλά άτομα, άρχισε να μου σπάει στην ουσία τις αρθρώσεις για να με κουβαλήσει να μην κατέβω με φορείο και υπάρχει κίνδυνος να πέσω. Οπότε με ακουμπάει εδώ πέρα στον ώμο και επειδή με έκανε με δύναμη, γιατί ήθελε να βιαστεί, πήρα ανάσα. Ασθενοφόρο, οξυγόνα, αυτά δεν τα θυμάμαι, μου τα έχουν σου τα περιγράφουν, ναι. Εσύ το τελευταίο πράγμα που θυμάσαι ήταν η αδιαθεσία που ένιωσε στο σπίτι, έτσι? Το τελευταίο πράγμα είναι, ναι, να έχω το κινητό στο ένα χέρι, ήταν ο καναπές στα δεξιά και αριστερά το τραπέζι, το τραπεζάκι το μικρό, και έχω το κινητό στο χέρι. Εκείνη την ώρα δεν μπορώ να το κρατήσω άλλο, το πετάω στο καναπέ, πέφτω στα γόνατα και πιάνομαι από το τραπέζι και το καναπέ και αρχίζουν τα μάτια μου να κλείνουν. Προσπαθώ να βάλω δύναμη στο χέρι, πέφτει και το τραπέζι και τότε έπεσα κι εγώ στο πάτωμα. Είναι η τελευταία εικόνα που θυμάμαι. Σε μεταφέρουν λοιπόν στο νοσοκομείο σε κομματώδη κατάσταση και συνέρχεσαι καλή ώρα τέτοιες μέρες, μέσα Νοεμβρίου. Ναι, μέσα Νοεμβρίου. Μετά
Από 1,5 μήνα. Κάπου κοντά εκεί. Πώς ήταν το να ξυπνάς από κόμμα? Πώς ένιωσες? Σοκ. Ήταν παράξενο γιατί όλο αυτό το διάστημα έβλεπα κάποια όνειρα. Οπότε μετά όταν ξυπνάς σε νοσοκομιακό περιβάλλον, εντάξει, η πρώτη μου σκέψη ήταν τι όνειρο είναι αυτό, πολύ αληθινό. Μετά την επόμενη μέρα που άρχισα να καθαρίζω πιο καλά στην ουσία, να φεύγει και παραπάνω η μέθη. Ήταν όλοι με κοιτούσαν σοκαρισμένοι και εγώ είχα πολλές απορίες γιατί είχα όλη την αντίληψη να κουνηθώ, να μιλήσω, αλλά δεν μπορούσα έμπρακτα να κάνω τίποτα. Αυτό ήθελα να σε ρωτήσω. Σε τι κατάσταση ήταν το σώμα σου? Μπορούσες να κουνηθείς? Τίποτα. Ήμουν παράλυτος. Κουνούσα μόνο τα μάτια, το βλέμμα. Τίποτα άλλο. Okay. Για κάποιες μέρες, ναι, νομίζω 4-5 δεν κουνούσα τίποτα. Άρχισε αμέσως η κινητοποίηση με φυσικοθεραπευτή της εντατικής και βάλανε οι γονείς μου έναν άλλον, και μετά άρχισε λίγο το σώμα να είναι πιο πλαστικό σε κάποια σημεία τύπου χέρια και κεφάλι. Εσύ ωστόσο είχες αίσθηση, τα ένιωθες τα μέλη του σώματός? Ναι, είχα αίσθηση σε όλο μου το σώμα, αλλά π.χ. τα πόδια δεν μπορούσα να τα κουνήσω. Οκ. Τα χέρια ή κάποιο άλλο μέλος? Το αριστερό πάρα πολύ, όχι πάρα πολύ, βασικά να χαιρετήσω ή να το σηκώσω μέχρι ένα σημείο, ναι. Μετά την κινητοποίηση όλα αυτά. Και λίγο το δεξί, που στην πορεία το δεξί μας εγκατέλειψε. Οπότε έμαθα να κουνάω και να κάνω κάποια πράγματα στην αρχή με το αριστερό. Μεταφέρεσαι σε κέντρο αποκατάστασης. Ναι. Πώς ήταν η καθημερινότητά σου στο κέντρο αποκατάστασης? Στην αρχή στο κέντρο ήμουνα πάλι σε μονάδα αυξημένης φροντίδας. Παρατηρούσα το χώρο. Ξέρεις, όταν δεν έχεις κινητό, τηλεόραση ή οτιδήποτε πλέον, ή δεν μπορείς να κάνεις κάτι άλλο πέρα από το να κάθεσαι, δεν περνάει η ώρα εύκολα. Οπότε το μόνο που μπορούσα να κάνω είναι να παρατηρώ το χώρο, γιατί έμπρακτα δεν μιλούσα και δεν μπορούσα να κάνω κάτι άλλο. Αλλά φαντάζομαι ότι μέσα στη μέρα σου είχες κάποιες φυσικοθεραπείες. Ναι, είχα στην αρχή φυσικοθεραπεία. Το πρωί είχα λογοθεραπεία. Στη συνέχεια δηλαδή προσπαθούσαν να με βοηθήσουν στην αρχή να αντιλαμβάνομαι και να απαντάω με ναι ή όχι, κουνώντας το κεφάλι. Και επιπλέον φυσικοθεραπεία, ναι, είχα 2 φορές, 2,5 ώρα νομίζω. Φαντάζομαι, επειδή είπες ότι και στο νοσοκομείο που ήσουν είχες μία επιπλέον βοήθεια από έναν επιπλέον φυσικοθεραπευτή, τον οποίο τον έφεραν οι γονείς σου. Ναι. Μετά το κέντρο αποκατάστασης φαντάζομαι ότι ήταν κάποια ιδιωτική κλινική αποκατάστασης. Είχες κάποια βοήθεια όσον αφορά την ασφάλισή σου οικονομικά? Γιατί είναι πάρα πολύ κοστοβόρο το να μπορέσεις να είσαι τόσο μεγάλο χρονικό διάστημα σε ένα τέτοιο κέντρο. Δεν είχα καμία βοήθεια από το κράτος. Δηλαδή δαπανήθηκαν πάρα πολλά λεφτά από μας και μάθαμε για την επιτροπή που έπρεπε να περάσω προς τα τέλη του κέντρου, εντελώς τυχαία, γιατί περνούσε ένας ασθενής δίπλα. Δεν υπήρχε δηλαδή κάποια ενημέρωση από το νοσοκομείο ότι μπορείτε να πάρετε κάποιο επίδομα σε περίπτωση που περάσετε? Καμία. Και να σου πω κάτι
πάλι δεν θεωρώ ότι είναι δουλειά του νοσοκομείου. Δηλαδή, κατά τη γνώμη μου, όταν ένας άνθρωπος είναι στην εντατική, όσες μέρες και να είναι, έμπρακτα θα χρειαστεί κάποιους μήνες για την αποκατάστασή του. Δεν λέω εγώ για τα 4 χρόνια που έχουν περάσει και μετά μάθαμε κάποια πράγματα. Θεωρώ εγώ ως Γιάννης ότι το κράτος από μόνο του, με το που είναι κάποιος και νοσηλεύεται στην εντατική, θα έπρεπε αυτόματα να καλύπτονται τα πρώτα έξοδά του. Ναι. Μέσα σε όλο αυτό το χρονικό διάστημα υπήρξε κάποια στιγμή που να ένιωσες ότι σε εγκαταλείπει η θέλησή σου να παλέψεις? Πολλές φορές έσπασα, αλλά και πολλές φορές σηκώθηκα. Τι ήταν αυτό που σου έδινε δύναμη? Περίμενα να σου πω αυτό. Περίμενα πώς και πώς μετά το πολύ ωραίο πρόγραμμα των θεραπείων να έρθει το απόγευμα να έχω επισκεπτήριο. Ήταν η κινητήριος δύναμή μου. Η οικογένειά μου, εντάξει, ήταν πολύ δίπλα μου. Ήμουν σίγουρος για αυτούς τους ανθρώπους. Και οι φίλοι μου ήταν ακόμη περισσότερο και γνωστοί ακόμα. Δηλαδή από το κύκλο μου δεν έχω κανένα παράπονο. Ήταν πολύ παραπάνω και άτομα που δεν περίμενα καν. Εκτός από την υποστήριξη από τον κύκλο σου, υπήρχε κάποια βοήθεια, κάποια ψυχολογική υποστήριξη και μέσα από το κέντρο? Μέσα στο κέντρο, ναι. Και νομίζω ήταν η πιο μεγάλη θεραπεία. Με την κοπέλα τη συγκεκριμένη που κάναμε, την Εύη, την Πλατιά, αν θυμάμαι καλά, δεθήκαμε πάρα πολύ και με βοήθησε πάρα πολύ ψυχολογικά. 6 μήνες να πατήσω στα πόδια μου και ας ήμουνα σε ένα πυρικό μαξίδιο. Ναι, και μάλιστα υπήρχε και δεύτερο κέντρο αποκατάστασης. Ναι. Όταν κατάφερες για πρώτη φορά να πατήσεις τα πόδια σου? Στα πόδια μου χωρίς βοήθεια πρώτη φορά πάτησα το 2021. Δηλαδή επειδή είχαν πει και στις διαγνώσεις και βάσει εξετάσεων ότι θα είναι δύσκολο να περπατήσω, είχε, αν και δεν το πίστευα, είχε εντυπωθεί στο μυαλό μου. Και μια μέρα που ήμασταν σπίτι με τον αδερφό μου, ήταν κάποια άσκηση να είμαι όρθιος κάποια λεπτά για να αιματώνεται το σώμα. Μου λέει, θες να δοκιμάσεις να κάνεις ένα βήμα μόνος σου? Του λέω, δεν μπορώ. Μου λέει, προσπάθησε. Θα είμαι εγώ εδώ. Και ήταν σε μια στάση που ένιωσα μεγάλη ασφάλεια. Και έκανα τα πρώτα μου 3 βήματα, νομίζω. Έπεσα μετά, αλλά εντάξει. Ήταν στιγμή συγκλονιστική. Δεν μπορώ να μπω στα παπούτσια σου σε καμία περίπτωση, αλλά καταλαβαίνω ότι πρέπει να ήταν από τις στιγμές που αλλάζει η ζωή σου. Να. Θέλεις να μου πεις τι έχει γίνει με το δικαστήριο για τους θύτες σου? Θέλω να ξεκινήσουμε λίγο από πιο παλιά. Ναι. Στο δικαστικό κομμάτι. Το πρώτο δικαστήριο έγινε εν αγνία μου. Ήταν το ασφαλιστικό. Έγινε το 2020. Και το Δεκέμβριο εγώ τότε δεν ήμουν σε θέση καν να καταθέσω, γιατί ούτε μιλούσα,
ούτε λειτουργικά μπορούσα να παραστώ πολλές ώρες κιόλας. Το δεύτερο δικαστήριο έγινε το 2021. Η πρώτη απόφαση του δικαστηρίου βγήκε υπέρ μου σαν απόπειρα ανθρωποκτονίας. Και το δικαστήριο το επόμενο, ενώ άλλαξε ήδη με εισαγγελική παρέμβαση απόφαση από κακούργημα σε πλημέλημα, πήρα αναβολή. Το επόμενο πάλι αναβολή και φτάσαμε στο τρίτο, στο οποίο έγινε ποινική διαπραγμάτευση μέσω εισαγγελέα και έληξε με αναστολές, στο οποίο δεν μπορώ να πάρω θέση, γιατί εφόσον τους νόμους τους βγάζει το κράτος, ποιος είμαι εγώ να κρίνω, θα μου πεις. Ναι, αλλά μπορείς να μου πεις μάλλον κατά πόσο αισθάνεσαι δικαιωμένος με το αποτέλεσμα. Δικαιωμένος δεν θα σου πω ότι αισθάνομαι 100%, αλλά αισθάνομαι 1000% ανακουφισμένος που κλείσαμε άλλο ένα κεφάλαιο και προχωράμε στο επόμενο. Γιατί είναι φθορά να αναμοχλεύεται η ιστορία κάθε φορά, ενώ προσπαθείς να αφήσεις κάποια κομμάτια πίσω και να ξεκινήσεις. Τι νιώθεις για τους ανθρώπους που σε βάλανε σε αυτή την περιπέτεια? Πλέον δεν νιώθω. Σταμάτησα να νιώθω. Υπήρχαν πολλές διακυμάνσεις. Και μίσος και θυμός και στεναχωριά. Μετά από κάποιο σημείο ειλικρινά σταματάς να σκέφτεσαι κακώς και ναι, ήθελα να κοιτάξω πιο πολύ εμένα, οπότε αυτό το κομμάτι το άφησα πίσω μου. Προφανώς και δεν ξεχνάω, αλλά κοιτάω να πάρω ό,τι καλό μπορεί να μου προσφέρει αυτή η κατάσταση. Και μιλώντας για το τι μπορείς να πάρεις από αυτή την κατάσταση, είναι σαν να ξεκινάς μια δεύτερη ζωή. Έτσι, τουλάχιστον εγώ που το βλέπω απ' έξω, έτσι το τοποθετώ. Εσύ δεν ξέρω. Είναι πολλά περιστατικά ιατρικά που συνέβησαν και μου κόψαν το νήμα ξανά. Οπότε μάλλον είναι πέμπτη ζωή, νομίζω. Σαν τις γάτες. Ναι, ναι. Ναι. Είμαι πολύ ενθουσιασμένος. Αρχικά μία αναφορά θέλω να κάνω στη Μαρία την Πιτοπούλου, που ήταν η λογοθεραπεύτριά μου. Έχουμε κρατήσει μια πολύ καλή σχέση, στην οποία οφείλω και το σημερινό το να μιλάω. Γιατί άρχισα να μιλάω πρώτη φορά, να αρθρώνω πρόταση ολόκληρη τον Ιανουάριο του 2021. Η κοπέλα αυτή με βοήθησε επίσης στο ψυχολογικό κομμάτι και μου έδωσε πολλά εφόδια να προχωρήσω μαζί με τους άλλους θεραπευτές, και όλα αυτά τα εξέλιξα και τώρα βγάζω μια σχολή προπονητικής και θα κοιτάξω στο μέλλον το κομμάτι της αποκατάστασης, επειδή έχω μάθει αρκετά την ανατομία του σώματος, κάποιες παθήσεις, και πιστεύω θα μπορέσω να έχεις ήδη κάνει την πρακτική σου πάνω σου. Ναι. Προπονητική σε ποιο άθλημα? Ελεύθερο. Σε personal trainer δηλαδή. Μάλιστα. Θα κοιτάξω λίγο τις πιλάτες και το Micha Bodtech που είναι και η αδερφή μου. Και αυτό. Σε προσωπικό επίπεδο?
Σε προσωπικό επίπεδο να κοιτάξω την κάμερα για να πω είμαι καλά. Το λέγαμε και πριν ξεκινήσουμε αυτή τη συνέντευξη, ότι όλο αυτό ουσιαστικά θέλεις να το χρησιμοποιήσεις σαν μια αφορμή για έμπνευση για όποιον μαθαίνει την ιστορία σου. Ακριβώς. Μιλάς για την ιστορία σου στα social media. Ναι, τι κάνω. Φαντάζομαι ότι παίρνεις και κάποιο feedback από αυτό. Μεγάλο feedback. Έχει στραφεί κόσμος που περνάει Πάρα κάποια... πολύ. Και τώρα συγκεκριμένα, επειδή είχα κάποιες έξτρα θεραπείες στο κέντρο αποκατάστασης που ήμουν, με προσέγγισε μια μαμά από ένα παιδί που είναι εκεί πέρα και προσπάθησα να δώσω όσες περισσότερες συμβουλές μπορώ και τη δύναμη που χρειάζεται για να προχωρήσει. Πιστεύεις ότι υπάρχει ένα πράγμα το οποίο μπορεί κάποιος να χρησιμοποιήσει? Υπάρχει μια συμβουλή που μπορείς να τη δώσεις και τώρα σε εμάς, να το έχουμε στο μυαλό μας? Κοίτα, αυτό που είδα και έμπρακτα εγώ στην όλη πορεία είναι ότι το να τα παρατήσεις είναι το μόνο εύκολο. Η δύναμη είναι το να συνεχίσεις να προσπαθείς για οτιδήποτε και αν κάνεις στη ζωή σου, και η πίστη που έχεις σε ό,τι και αν πιστεύεις, και ειδικά η πίστη στον εαυτό σου, είναι η κινητήριος δύναμη που μπορεί να σε πάει πολύ ψηλά. Σε ευχαριστούμε πάρα πολύ. Ευχαριστώ και εγώ. Σου ευχόμαστε τα καλύτερα για το μέλλον. Επίσης. Αν και νομίζω ότι αφού είχες τη δύναμη να ξεπεράσεις ένα τόσο μεγάλο βουνό, αυτό που λέμε εμείς είναι το μικρότερο που μπορεί να... Θέλεις να δώσεις κάποιο τελευταίο μήνυμα, θες να προσθέσουμε κάτι? Ναι. Θα ήθελα να πω στον κόσμο να μην τα παρατάει. Δεν αξίζει να τα παρατάς. Όχι μόνο για σένα, υπάρχουν άνθρωποι δίπλα σου που θα είναι πάντα εκεί, θα μοιράσουν την αγάπη και θα την κάνεις αυτήν δύναμη να μπορείς να εξελιχθείς. Σε ευχαριστούμε πολύ, Γιάννη. Ευχαριστώ και εγώ.